Ωραία. Ξεκινάμε με το σιτάρι που έχει γίνει γνωστό ως ζέα. Δίκοκο σιτάρι, τρίτικο μου δίκοκο. Θα κάνουμε ψωμί από αυτό. Το αλεύρι. Νερό στη λεκάνη. Θα κάνουμε 4 ψωμιά. Το προζύμι. Αρχαίο προζύμι, 3 γενναίες προζύμι, πάνω από 100 χρονών, 650 ζυμομύτητες. Το ανακατεύουμε. Βάζουμε τη μισή ποσότητα από το αλεύρι. Το σκεπάζουμε, το αφήνουμε για όλο το βράδυ και το επόμενο πρωί πάμε στην φάση νούμερο 2. Το επόμενο πρωί το προζύμι είναι έτσι. Είναι έτοιμο για να ζυμωθεί. Σε ένα κατσαρολάκι νερό, μια χούφτα αλάτι χοντρό. Το ανακατεύουμε να λιώσει. Ρίχνουμε μέσα και το υπόλοιπο αλεύρι. Το υπόλοιπο μισή ποσότητα που είχαμε. Προσθέτουμε και άλλο νερό μέχρι να φτάσει η πυκνότητα που θέλουμε και θα τη δούμε σύντομα. Πρέπει να είναι αρή. Αυτό είναι το μυστικό με τη ζέα. Πρέπει να είναι αρή σε κέι. Έχουμε λαδώσει τις φόρμες. Ρίχνουμε λίγο αλεύρι μέσα. Ξυπνάμε. Και να κολλήσει το αλεύρι γύρω-γύρω για να μην κολλάει το ψωμί. Το υπόλοιπο αλεύρι ξαναβάζουμε στη θέση του. Το σκεπάζουμε και το αφήνουμε για 40 λεπτά.